Στο σημερινό βίντεο βρίσκομαι στο Μαρόκο και μέσα σε μόλις 24 ώρες και χωρίς κανένα απολύτως σχέδιο θα προσπαθήσω να φτάσω ως την πύλη της Σαχάρας, η πόλη Ουρζαζάτε. Και φυσικά να βρω τα μαγικά χωριά και στούντιο όπου έχουν γυριστεί οι μεγαλύτερες κινηματογραφικές ταινίες του Hollywood. Στόχος μου είναι να καταφέρω να ζήσω στο 100% αυτή τη μοναδική εμπειρία χωρίς κανένα απολύτως σχέδιο και φυσικά να ακολουθήσω δραστηριότητες που θα εξελιχθούν μπροστά μου. Με μοναδικό κανόνα να μην τα παρατήσω οτιδήποτε κι αν μου συμβεί εκεί. Το πρώτο πράγμα που έκανα ήταν να βρω μεταφορικό μέσο για να ταξιδέψω μέχρι εκεί. Έτσι, σε ένα υπόγειο πάρκινγκ στο Μαρακές, βρήκα μια εταιρεία με ενοικιαζόμενες μηχανές μεγάλου κυβισμού. Η επιλογή μου ήταν η συγκεκριμένη GS BMW των 850 κυβικών. Αξιόπιστη επιλογή σαν καινούρια, με καινούρια λάστιχα και πρόσφατο σέρβις. Με αυτά και 300 ευρώ για 3 μέρες, με πολύ παζάρι, έγινε προσωρινά δική μου. Έτσι την έβαλα μπροστά για να ζεσταθεί και άρχισα να γεμίζω τη μικρή μπαγαζιέρα που είχε με τα απολύτως απαραίτητα πράγματα που θα χρειαζόμουν στο ταξίδι. Φόρεσα το κράνος μου και ξεκίνησα προσεκτικά. Γέμισα και το ρεζερβουάρ στο πρώτο βενζινάδικο που βρήκα και έτσι ξεκίνησε το μαγικό ταξίδι. Η περιπέτεια ξεκίνησε αρχές Οκτώβρη και το θερμόμετρο άγγιζε τους 25 με 35 βαθμούς και η διαδρομή που είχα να διανύσω ήταν 200 χιλιόμετρα, περίπου 3,5 ώρες χωρίς πολλές στάσεις. Και θεωρείται μία από τις πιο όμορφες διαδρομές του κόσμου, καθώς μέσα σε λίγα χιλιόμετρα αλλάζει τελείως το τοπίο. Από τους θορύβους της πόλης μπαίνεις στα σιωπηλά βουνά του Άτλαντα, σε δρόμους που ανεβαίνουν, κατεβαίνουν και ανοίγονται μπροστά σου σαν να σε οδηγούν σε άλλη χώρα. Μικρά χωριά, πέτρινα σπίτια, χαράδες και πράσινο παντού. Η πρώτη στάση άρχισε λίγο να έρθει, αλλά ήταν αναπόφευκτη ώστε να γεμίσω κι εγώ λίγα καύσιμα. Λοιπόν, μάγκες, θα φάμε τώρα λίγο. Σταμάτησαν εδώ πάνω στον δρόμο, μυρίζουν όλα υπέροχα. Πολύ γρήγορο διάλειμμα και συνεχίζουμε κουπάκι. Let's go! Λοιπόν, το μαγαζί βρίσκεται πάνω στον δρόμο, δεν ξέρω πώς λέγεται, η ώρα είναι 12, πεδαίνω στην πείνα και μυρίζει όλος ο δρόμος υπέροχα. Από κάτι πύληνα, βασικά εκείνο το παραδοσιακό που φτιάχνουν ταντζίν σε πύληνα που είναι από κοτόπουλο και μοσχάρι. Η κυρία είναι πάρα πολύ καλή, βλέπω και κρεοπολείο με φρέσκα κρεατάκια απ' έξω και ωραία τραπεζάκια καλοκαιρινά. Λες και είσαι beach bar. Πάμε να φάμε γρήγορα και εξαφανιζόμαστε, έτσι. Δεν μπορούμε να χάσουμε χρόνο γιατί μένουν ακόμα 2 ώρες και 40 λεπτά μέχρι να φτάσουμε στον προορισμό μας. Let's go! Ο δρόμος είναι γεμάτο από τέτοιες μικρές οικογενειακές επιχειρήσεις, στημένες πρόχειρα πάνω στο δρόμο, ώστε οι διερχόμενοι τουρίστες να τρώνε και να πίνουν το κάτι της τους. Εγώ πλησίασα στον ψήστη και το πρώτο πράγμα που είπα ήταν Brother! Hello! One with chicken! Yes, one chicken! Chicken, one! Λοιπόν, έχουμε σαλατούλα, έχουμε παραδοσιακό ψωμάκι, έχουμε πορτοκαλάδα με ζάχαρη και έχουμε και ταντζίν! Thank you so much! Ωραία, μάγκες! Πάμε να φάμε πάρα πολύ γρήγορα, αλλά καίει και να σηκωθούμε να φύγουμε. Πώς θα το φάμε τώρα όλο αυτό? Εντάξει, αυτό είναι full γεύμα, ρε. Πατάτες βλέπω, κολοκυθάκι, μοσχαράκι στη μέση. Έχει 27 βαθμούς και να σας πω την αλήθεια, γούσταρα τόσο τη μηχανή. Και σκέφτομαι όταν γυρίσω σιγά σιγά να μαζεύω κανένα φράγκο να πάρω και να το καθιερώσω, να κάνω τέτοια βίντεο. Να σκάω κάπου σε κάποια χώρα με τη μηχανή μου και να τη γυρνάμε. Τι λέτε? Γράψτε μου στα σχόλια. Πάμε να δοκιμάσουμε πατατούλα. Αληθίνα, ρε. Full διατροφικό γεύμα εντωμεταξύ. Εντάξει, εκτός από το πολύ ελαιόλαδο που έχει μέσα. Λάδι τέλος πάντων, τι έχουν και αυτοί. Μυρωδικά, τέρμα, μπαχάρια, κάρι, εντάξει. Κάνει τη διαφορά. Ό,τι καλύτερο. Με μοσχάρι τρώω πρώτη φορά και είναι αληθή. Μάγκες. Τρομερό κρέας έχει. Έχει το λιπάκι του, αλλά είναι φοβερό. Γίναμε. Αφού εξαφάνισα το πρωινό μου, ο Θεός να το κάνει, ήπια μπόλικο νερό, πλήρωσα, άφησα τύπ εννοείται στην κυρία και συνέχισα την πορεία μου full και φάτος. Το κύριο μέλημά μου ήταν να φτάσω στα μέρη που ήθελα να δούμε πριν νυχτώσει. Έτσι κάθε μου στάση θα έπρεπε να είναι σύντομη. Μετά από κάθε μία ώρα συνεχούς οδήγησης, ο δρόμος άνοιγε μπροστά μου και πέρα από την ξηρασία έβλεπες παντού γύρω δέντρα και πρασινάδα. Ενώ όσο έφευγα από το Μαρακές, τα σπίτια ρέωναν και τα χωριά γίνονταν όλο και πιο μικρά και φτωχικά. Συμπληρώνοντας περίπου 40 λεπτά δρόμου και φτάνοντας αρκετά ψηλά, μπορώ να πω, υπήρχε ένα από τα πιο κλασικά καφέ ρέστοραν της διαδρομής, όπου σχεδόν όλοι οι ταξιδιώτες κάνουν στάση για να θαυμάσουν τη θέα και να γεμίσουν φυσικά τις μπαταρίες τους. Έτσι έκανα κι εγώ. Πλησίασα και πάλι την ψισταριά και ρώτησα Chicken? Yeah, One chicken. that's chicken. Yes. Is that? That's beef. Chicken. Mix. No, chicken only. Can? Chicken? Yes. Okay. Hi. Go here. Ό,τι χρειαζόμουν, μάγκες. Αφού ξελάφρωσα, είχε ετοιμαστεί και η παραγγελία μου.
την οποία παρέλαβα σε πακέτο και έκανα τραπέζι την μπαγκαζιέρα. Πεντανόστιμα ήταν τα κοτοσουβλάκια, ό,τι έπρεπε για εκείνη τη στιγμή, ώστε να συμπληρώσω λίγα γραμμάρια πρωτεΐνης και να με κρατήσει για πολλή ώρα χορτάτο. Φυσικά μοιράστηκα το γεύμα μου με ένα γλυκό σκυλάκι που με επισκέφτηκε και ήταν και η τέλεια ευκαιρία να θαυμάσετε κι εσείς την απίστευτη θέα γύρω μου. Λοιπόν, έχω βρει εδώ ένα κυριούλι, τον οποίο θα του δώσω να με βγάλει βίντεο και κάποιες φωτογραφίες. Γιατί από εδώ πέρα βλέπεις όλο το βουνό του Άτλα. Άτλας? Atlas. All this? Atlas δυτικά. All. Girl, come. You, come. No, come. Από εδώ. Come. Θαυμάστε λοιπόν θέα. Μπας και συνεννοηθούμε και βγάλουμε καμία φωτογραφία. Να αγοράσω, να αγοράσω τέτοιο. No, wait. Ξηρά βουνά, γήινα χρώματα και απόλυτη ησυχία. 20 dirham. 2 ευρώ. Thank you so much. Bye. Φούλαρα και πάλι το εργαλείο για πανενδεχόμενο και απόλαυσα το υπόλοιπο της διαδρομής και χωρίς καν να έχω δει τίποτα από αυτά που θα εξελιχθούν μπροστά μου στη συνέχεια. Και ενώ βρισκόμουν στη μέση του πουθενά, εντελώς μόνος, χωρίς καμία ασφάλεια, χωρίς πλάνο, χωρίς γνωστούς και μεταξύ μας χωρίς καλά να μιλάω αγγλικά, ένιωθα τόσο ελεύθερος και ευγνώμων για αυτά που μπορώ να δω και να ζήσω. Εκτίμησα το ταξίδι στο 100% και βγήκα εντελώς εκτός comfort zone. Και εκεί είναι που ξεκλειδώνεις κρυφές πτυχές του εαυτού σου και ικανότητες που δεν είχες καν φανταστεί. Μετά από 3,5 ώρες που έχω κατακαεί και έχω κουραστεί λίγο μετά από το 2ωρο, η αλήθεια είναι, βρήκαμε καμήλες! Για πάμε να δούμε! Ακραίο! Ωρε φίλε, δεύτερη φορά βλέπω από κοντά, αλλά αυτές είναι μόνες τους ρε φίλε, είναι στο μέρος τους. Δεν είναι δηλαδή στην Αίγυπτο που τις είχαν άνθρωποι. Βέβαια και αυτές εξυπηρετούν τουρίστες. Camels Riding Balage Tour και έχει τον αριθμό. Πάμε λίγο κοντά για να δείτε πόσα διαφορά έχουμε στο ύψος. Ακραίο! Κάποια. Έλα εδώ. Πάμε λίγο και σε αυτήν. Καλή που είσαι μωρή. Καλή που είσαι. Κουράστηκες. Τι έπαθε. Τι είναι αγάπη μου. Καλό. Μπράβο. Φεύγουμε για κάτι τρελό. Μετά από αλλεπάλληλες στροφές και οροσύρες που κόβουν το Μαρόκο στη μέση, φτάσαμε στο πιο ιστορικό και κινηματογραφικό χωριό της χώρας, το Ait Ben Haddou. Σήμερα είναι προστατευόμενο από την UNESCO και παγκόσμιο στούντιο του Hollywood, με πασίγνωστες ταινίες όπως το Gladiator να έχουν γυριστεί εδώ. Πύληνα σπίτια, στενά μονοπάτια και μια κορυφή που βλέπει όλη την έρημο. Πληρώνω άνθρωπο για να μην πάμε κουτουρού και να μας πάει στα σωστά σημεία που έχουν γυριστεί Gladiator ή Μούμια and Game of Thrones. Οκ, αρχικά είναι σαν ένα χωράφι θα έλεγα, με διαλυμένα κτίρια, όλα από πυλό. Το κακό της υπόθεσης είναι ότι διατηρείται, αλλά με τις βροχές σιγά σιγά διαλύεται. Επομένως τρέξτε, κόψτε το λαιμό σας, δεν ξέρω τι θα κάνετε, με καλή έννοια, και ελάτε να το επισκεφτείτε γιατί σε λίγα χρόνια ποιος ξέρει. Το κακό και επόμενο είναι ότι μεγάλο μέρος του έχει μετατραπεί σε τουριστική παγίδα. Ο εκάστοτε guide και διάφοροι άλλοι σε πηγαίνουν εσκεμμένα σε μαγαζιά με παραδοσιακές ενδυμασίες, σουβενίρ, πύληνα σκεύη και κάθε είδους αντικείμενα. Κάποιοι μάλιστα ισχυρίζονται ότι είναι αρχαία ή ότι χρησιμοποιήθηκαν σε κάποια ταινία, που φυσικά αυτό δεν ισχύει. Ωστόσο, έχει ωραία πράγματα η αλήθεια είναι. Καθόλου προσιτές τιμές, αλλά με το καλό μπαζάρι σίγουρα μπορείς να πετύχεις ένα πολύ καλό deal. Ο οικισμός είναι φτιαγμένος εξ ολοκλήρου από πυλό, άχυρο και ξύλο, κολλημένος πάνω στο βουνό σαν φυσικό κάστρο. Σήμερα μέσα ζουν μόλις 4 με 5 οικογένειες. Οι υπόλοιποι έχουν μετακομίσει στο καινούριο χωριό που βρίσκεται απέναντι. Ακραίο. Ο δρόμος εντωμεταξύ σε βγάζει μέσα σε ένα καλυβάκι, το οποίο είναι γεμάτο με υποδήματα. Πουλάει χαλάκια, πουλάει φουλάρια, πουλάει χειροποίητα πράγματα. Όλα χειροποίητα σε διάφορα σχέδια, χρώματα και συμβολισμούς. Τα γνωστά βερβέρικα υφαντά. Το εσωτερικό των σπιτιών σε κάνει πραγματικά να ταξιδεύεις πίσω στο χρόνο. Εκεί όπου ζούσαν μετά απολύτως απαραίτητα. Κουνάει λίγο αυτή. Broken. Αξίζει επίσης να σημειωθεί ότι κάθε χρόνο όλο το χωριό το ανανεώνουν. Ξαναπερνάνε τους τοίχους και διορθώνουν ό,τι έχει φθαρεί για να μπορέσει ο οικισμός να μείνει όρθιος όπως τον βλέπουμε σήμερα. Εντελώς κινηματογραφική η όλη φάση. Δείτε εδώ θέα που έχει. Λόφους από άμμο, ξηρασία και παράλληλη αντίδραση. Ότι έχει και χλωρίδα. Ακραίο. Εδώ μέσα μένουν 5 οικογένειες. Αυτές οι 5 οικογένειες
παλεύουν καθημερινά σε όρια της φτώχειας, καθώς δεν έχει ίδρυυση και δεν υπάρχει ηλεκτρισμός. Οπότε φανταστείτε πώς είναι να ζεις σε ένα χωριό από λάσπη, το οποίο κινδυνεύει από τις βροχές, χωρίς πόσιμο νερό να έρχεται κάποια πηγή και χωρίς ηλεκτρικό ρεύμα. Κι όμως δεν αφήνουν το χωριό. Περνώντας μέσα από διάφορα τουριστικά σουκς, έπρεπε να πάρω και ένα σουβενίρ, όπως κάνω σε κάθε χώρα ή πόλη στον κόσμο, για να θυμάμαι την εμπειρία. Berber. And what is Berber? It's a tribe. Okay. Ωραίο αυτό με το δέρμα από κόμπρα. How much for this, brother? So give me 700. dirham. Can I give you 50? 50 what? 50. 50 dirham? Yes. 700. Leather. It's a good quality. Πανάκριβο. 700. Εγώ μπερδεύτηκα, νόμιζα μου λέει 70. Thank you, brother. It's so expensive. 100 dirham. I pay more, a lot more than what. For this, it's easy to make it. Well, you can make it for my friend. Okay, And 150. If you like 150, brother. No, I can't. Okay. Εν τέλει πήρα το χειροποίητο μαχαίρι κόμπρας με 20 ευρώ και 10 ευρώ αυτά τα σκουλάρια για τη Λένα. Νομίζω έκανα καλό παζάρι. Ναι, τέλος πάντων. Αυτό που έμενε να κάνουμε τώρα ήταν να διασχίσουμε έναν δρόμο στην άκρη του χωριού, που ήταν υποσυντήρηση για να βρεθούμε στην αρένα της αγαπημένης μου και πολύ πιθανόν αγαπημένης και δικής σας ταινίας. Διακόπτουμε για λίγο το βίντεο για να σας ζητήσω μονάχα ένα πράγμα. Παιδιά, κάντε subscribe στο κανάλι μου, εγγραφή, να φτάσουμε τους 400.000 μέχρι τέλος του χρόνου, που είμαστε πάρα πολύ κοντά. Ευχαριστώ για όλο το support και τη στήριξη, το εκτιμώ full, και το μόνο που έχετε να κάνετε για να συνεχίσετε να με στηρίζετε όσο πιο έμπρακτα γίνεται είναι subscribe. Και εγώ από πλευράς μου σας ετοιμάζω giveaway, ενδεικτικό είναι, δεν είναι αυτό. 50 για subscribers στα κάλαντα και στα δύο κάλαντα, έτσι. Και φυσικά τα αγαπημένα σας πατατάκια, που είτε καίω κάποιον, είτε δίνω σε κάποια κοπέλα το αλμυρό. Και μετά παίρνει το 50 και άλλα 50 αν με έχει subscribe. Λοιπόν, subscribe, ευχαριστώ και πάλι για όλα και πάμε στο βίντεο. Καλές γιορτές, να είστε όλοι καλά. Oh my god. Και εδώ ήταν η αρένα στο Gladiator. Η αλήθεια είναι πως δεν μου φέρνει καθόλου, αλλά σκεφτείτε ότι είναι ένα σκηνικό τώρα. Και είχε στηθεί και μάλλον διαλύθηκε για να στηθεί κάτι άλλο για άλλη ταινία. Αλλά εδώ ήταν και έχω και το σπαθάκι μου. Άκραίο. Και αφού ακολούθησα μια διαδρομή των 35 χιλιόμετρων περίπου και είχα πραγματικά χαθεί, ασχέτως που είχα και GPS στο τιμόνι, σταμάτησα έναν κύριο και είπα... It's so hard to find the center. Yes. Oh, so many rocks everywhere. This is the main square of the city. Thank you. Let's go. Check this way. It's 9 minutes. Thank you so much, You're welcome. brother. Pleasure. Have a Thank you good so night. much. Thank you so much. Τώρα, η αλήθεια είναι ότι έχω φτάσει, αλλά έχω χαθεί. Ωστόσο, βρήκα κάτι κυριούλιδες εδώ, οι οποίοι με κερνούσαν και χουρμάδες. Δεν έφαγα, γιατί έχω μαζί μου την μπαρίτσα μου της πρωτεΐνης, η οποία θα μου δώσει άμεσα και γρήγορα γραμμάρια πρωτεΐνης και πολύ γευστικά. Και αν θέλεις να με στηρίξεις και να λάβεις και έκπτωση, ο χορηγός μου είναι η gymbeam.gr. Κωδικός Γιαννέλης 5 στο τέλος της παραγγελίας σου. Πάτα το, με στηρίζεις και DM την παραγγελία σου στο Instagram, γιατί ένας τυχερός κάθε μήνα θα κερδίζει 100 ευρώ κουπόνι. Εγώ. Με τον κωδικό μου, έτσι. Και μετά από συνολικά 5 ώρες, επιτέλους φτάσαμε στην Ουρζαζαρέτ. Αν τη λέω καλά. Η οποία λέγεται ότι είναι η πύλη της ερήμου. Παιδιά, είναι μια τεράστια πλατεία το κέντρο της, με 2 αρχαία κτίρια. Ξενοδοχείο βρήκα που πολύ πιθανό να μείνουμε εκεί. Διάφορους πάγκους με street foodάκια, σαν τη Μεντίνα. Πολλά μαγαζιά τουριστικά, κυρίως με ρούχα, και πάρα πολλές γυναίκες οι οποίες κάνουν χένα στο δρόμο. Επίσης έχει και σουκς που πολύ πιθανόν να τα επισκεφτούμε, αλλά το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να φάμε οπωσδήποτε, γιατί θα πέσω κάτω, παιδιά. Έχουμε φάει μόνο 3 γεύματα μαζί με την παρίτσα. Έτσι μπήκα στο πρώτο μαγαζί που βρήκα μπροστά μου. Χαβούς λεγόταν το συγκεκριμένο. Και αφού κάθισα αρχικά σε ένα τραπεζάκι, τσέκαρα γρήγορα το μενού που είχε πραγματικά τα πάντα, παρήγγειλα παραδοσιακά και έπειτα... Λοιπόν, βρήκα μια τραπεζάρα πάνω στην πλατεία. Εννοείται μεταφέρομαι και περιμένω το φαγητό μου σαν τρελός. Μα και σπινάω, πεθαίνω και έχω καεί κιόλας. Αλλά εγώ μαυρίζω σε μία μέρα. Βασικά ήδη έχω μαυρίσει. Και μπορώ να πω ότι αυτή τη στιγμή έχει ένα φοβερό κλίμα, ένα αεράκι. Και να ξέρετε ότι αυτή η πόλη είναι ο πρώτος ορισμός από όποιους ξεκινάνε από Μαρακές για να πάνε Σαχάρα. Κάνουν μια στάση μετά από το 4ωρο ταξίδι εδώ. Και το πρωί, πρώτα Θεός, συνεχίζουν το κουπάκι για Σαχάρα. Έτσι θα κάνουμε κι εμείς, αλλά όχι στο ίδιο επεισόδιο. Οπότε, περιμένω να φάμε. Τρώμε βολτούλα σουξ, χοτέλ και έχει ο Θεός. Ποιος ξέρει. Και αύριο το πρωί, στουδιάρα κινηματογραφική που έχουν γυριστεί ταινιάρες του Hollywood επίσης. Αυτά. Thank you so much.
Ψωμάκι και λίτσες λένε στο Μαρόκο ότι τα φέρνουν και λένε ότι είναι τζάμπα, αλλά τα χρεώνουν. Thank you so much. Chicken pastilla. And this? This one's a chicken with tagine. Okay, with potatoes. Yes, yes. Thank you so much. Λοιπόν, μάγκες, η αλήθεια είναι ότι ήθελα να πάρω μπολονέζ, επειδή την είδα στο κατάλογο και μου είχε λείψει full. Και γενικά αυτή η πλατεία μου φέρνει λίγο ξάνθη, ρε φίλε. Και μου είχε λείψει επίσης και η ξάνθη. Τώρα είμαι και χώμα. Πάμε να φάμε. Δοκιμάσουμε ταντζίνε, αλλά το συγκεκριμένο δεν είναι με πατάτες βραστές και λαχανικά που έχω συνηθίσει και είναι με τηγανιτές. But, ok. Μπουτάκι κοτόπουλο, αρκετό μπαχάρι, πολύ νόστιμο και λιώνει στο στόμα. Και με πατάτα τηγανιτή ταιριάζει τέρμα. 8,6 στα 10 πανεύκολα. Θα το εξαφανίσω σε δευτερόλεπτα. Μπας και προλάβουμε τα σούξ ανοιχτά, να ξέρετε. Μπορώ άνετα να ζω μόνο με ταντζίν. Πάμε να δούμε τι είναι αυτό τώρα. Πιτάκι κοτόπουλο είπε. Όπα ρε. Γιατί μου φαίνεται γλυκό, γιατί βλέπω πάνω ζάχαρη, άχνη και κανέλα. Μην είναι γλυκό, σε παρακαλώ. Σε κετεύω πραγματικά. Όπα ρε. Γεμιστό φουλ κοτόπουλο είναι. Λίγο περίεργο μου σκάει που έχει τόσο έντονη γεύση της κανέλας και έχει τόση κανέλα και είναι γεμάτο με κοτόπουλο μέσα. Αλλά πάμε να δοκιμάσουμε μια καλή. Είναι ίδια με μπουγάτσα γεμιστή με κοτόπουλο. Απλά από πάνω γιατί βάλανε άχνη και κανέλα δεν ξέρω. Χωρίς αυτά θα ήταν πολύ ωραίο. Παρ' όλα αυτά θα το φάω. Εφταράκι παίρνει όμως. Και είναι νόστιμο. 15 ευρώ κόστησαν όλα αυτά που είδατε. Νερό, κοκακόλα, 2 γεύματα, ψωμί λογικά δωρεάν και ελιές. Τίμια και πεντανόστιμα, έτσι. Πάμε σουξ! Η ώρα ήταν γύρω στις 8 το απόγευμα και ήταν η στιγμή που πολλοί Μαροκίνοι προσεύχονταν στο κέντρο της πλατείας με παραδοσιακές και μη ενδυμασίες. Η είσοδος των σουξ βρισκόταν λίγα μέτρα πιο κάτω και μπαίνοντας είχε πάγκους με παραδοσιακά φαγητά, χειροποίητα κοσμήματα, παραδοσιακά παπουτσάκια και κυρίως πάγκους με μπαχάρια, ρίζες, λίθους, βότανα και ό,τι άλλο μπορείς να φανταστείς. Δεν είχαν καμία σχέση με τα σουξ της Μεδίνας που είδαμε σε προηγούμενο βίντεο, αλλά είχαν και αυτά τη δική τους μαγεία. Nice, brother. Nice. Can I have one? One. Nice. Thank you so much. How much? 1 dirham only. Oh, good. Yes. Salt. Big head, big tears. Λοιπόν, τελειώνουμε τα ποπκορνάκια που ήταν τίμια, απλά ήθελαν λίγο περισσότερο αλάτι, δεν ανακατεύτηκαν καλά. Μαζεύω το κράνος να μην με το κλέψουν. Αν και είμαι έξω από την αστυνομία, δεν πάω να είμαι πάνω στο δρόμο και περνάνε κάτι μηχανάκια, κάτι πατινάκια, κάτι τέτοια. Όπως καλή ώρα, δεν ξέρω αν το είδατε. Θα πάρω 2-3 ρούχα που έχω από πίσω στα χέρια γιατί δεν έχω σακούλα και τα στρίμωξα. Και πρώτο Θεός στην Παναγία θα βρούμε ένα κατάλημα για να περάσουμε τη νύχτα. Αν μας δεχτούν τέτοια ώρα. Το ξενοδοχείο βρισκόταν στο κέντρο της πλατείας και το είχα δει από μακριά όταν είχα φτάσει. Έτσι πλησίασα και εκ πρώτης όψεως η αλήθεια είναι ότι δεν με συγκίνησε ιδιαίτερα. Ενώ μπαίνοντας μέσα είπα Hello, one room for today, please. Inshallah. Yes. You have? Yeah. Oh, how much? With shower or without shower? Because you have room with shower is 140. Without shower, you have shower outside is 80 dirham. Without shower and the shower. With shower, Oh no, with shower extra money. yeah, it's 80 dirham. Why? Extra, 80 dirham. 80 is extra. Okay, full. With hot water, right? In the room, hot Yes. water. Okay. Outside, no. Cold. Okay, let's go. Δυστυχώς δεν είχε ασανσέρ και ανέβηκα με τις σκάλες, ενώ όλος ο χώρος μύριζε κλεισούρα και έμοιαζε λίγο ακατοίκητος. Αλλά ας όψετε. Έφτασα, έβαλα τα κλειδιά στην πόρτα, ξεκλείδωσα και ευελπιστούσα σε ικανοποιητικές συνθήκες δωματίου. Λοιπόν, 13 ευρώ είχε το δωμάτιο. Δεν κατάλαβα εγώ στην αρχή και νόμιζα ότι μου έλεγε πολλά και θα μου χρώνει έξτρα το μπάνιο. Ωστόσο το μπάνιο είναι 3 ευρώ, εμείς έκανε 10 το δωμάτιο, μάγκες. 140 dirham. Ακραίο. Ανέβηκα τρίτο όροφο με τα σκαλιά και είμαι εντελώς χώμα. Πάμε να το δούμε μαζί όμως. Τον χώρο δεν το λες μικρό, είναι μια χαρά. Έχει 2 κρεβατάκια, ένα τραπεζάκι, κάνει 10 ευρώ, μια ντουλάπα. Ο Θεός να την κάνει. Και πάμε να δούμε και το μπάνιο. Φουλ τίμιο μπάνιο και πολύ ευγενικός ο άνθρωπος. Μου είπε αν θέλω να μου κοβαλήσει τα πράγματα. Ήταν πάρα πολύ ευγενικός. Και γενικά όσο άτομα έχω γνωρίσει σε αυτή τη συγκεκριμένη πόλη είναι πάρα πολύ φιλότιμοι και πολύ ευγενικοί. Χωρίς να θέλουν να τη
φιλοδορήματα κλπ. Εδώ όμως συγκεκριμένα, έτσι, σε αυτή την πόλη. Τώρα, το μόνο κακό είναι ότι δεν έχει air condition και έχει πάρα πολύ ζέστη. Δεν ξέρω πώς θα την παλέψω. Είμαστε και τόσο κεντρικά. Ακούγονται full φωνές παιδιών που παίζουν μπάλα, τι παίζουνε. Αλλά το καλό δεν σας είπα. Δείτε θέα, μαγκές. Δεν είναι τρομερή θέα? Ωρε φίλε! Να οι πύλες. Ωρε φίλε της Σαχάρας. Αυτά, πάμε για ύπνο. Ομάδα, καλημέρα. Αυτός σίγουρα ήταν ο χειρότερος ύπνος που έχω κάνει ποτέ. Πονάει όλο μου το σώμα και κυρίως η πλάτη. Τώρα δεν ξέρω αν είναι από ταξίδι, από το σκληρό κρεβάτι που είναι λες και κοιμάσαι σε πέτρα. Δεν έχω ούτε νερό και φυσικά το νερό μέσα στη βρύση δεν είναι πόσιμο. Πεινάω απίστευτα και είναι 7 παρά 20. Και πρέπει να φύγουμε γιατί έχουμε 5 ώρες ταξίδι, το οποίο δεν θα δείτε από το βίντεο, αλλά δεν πάω να το έχω εγώ. Να λέμε και τα θετικά όμως, έτσι. Δείτε θέα, μαγκές. Ακραίο πρωί-πρωί. Για 10 ευρώ, έτσι. Έχει και καφετέρειες κάτω, οπότε λογικά κάπου εκεί θα φάμε το πρωινό μας. Και το ξανάρχει. Παίζει να διατεθέτει κάτι τραπεζάκι από εδώ. Let's go. Δεν κινούταν ούτε φίλο πραγματικά. Με όλα τα μαγαζιά κλειστά και να νιώθεις το απόλυτο vibe επαρχίας. Που η αλήθεια είναι ότι μου είχε λείψει λιγάκι. Ωστόσο είχε και τη μαγεία του. Να μπορείς να εξερευνείς ανενόχλητο σε ένα πρωτόγνωρο μέρος για μένα. Εντελώς άλλη εποχή εδώ, μάγκες. Αλλά θέλω οπωσδήποτε πρωινό, ρε φίλε. Έχω αναγκαστικά πρέπει να τα ψάξω όλα. Εδώ κοτούλες. Για καλή μου τύχη βρήκα ανοιχτό φούρνο καφετέρια και μπούκαρα μέσα κατευθείαν. Sorry. This is what you have inside? Chicken. Okay. 2 of these with chicken and this? Chicken. Chicken, same. 2 this and 1 of this. That's all. Yes. Thank you so much. You have a bottle of water? Water. Okay, 1 water. I go there? Yeah, thank you so much. Λοιπόν, το μόνο ανοιχτό που βρήκα για να φάμε κάτι είναι ένας φούρνος. Χαμπουτ. Παίζει να είναι το ίδιο μαγαζί, αλλά να έχει και φούρνο με αυτό που φάγαμε χθες. Μπαίνοντας έχει φοβερά γλυκά, φοβερά αρτοπαρασκευάσματα παραδοσιακά, μαροκινά. Μου έσπασαν τη μύτη. Έχει και γλυκάκια, έχει δίπλα και κάποιες παστούλες, έχει και βουτήματα, έχει τα πάντα. Και αυτά που πήρα είναι μια κρέπ με κοτόπουλο και ένα μπρουάτ. Ουσιαστικά είναι φύλλο γεμάτο και αυτό με κοτόπουλο, σαν πιτάκι. Πολύ ωραίο, τραγανό φαίνεται. Καφεδάκι δίπλα και ένα νεράκι. Λίγο καφέ επιτέλους, με έχουν τεινάξει αυτές τις μέρες με τα τσάγια εδώ. Μέτριος. Πάμε να ξεκινήσουμε από το κρεπούλι μας, με το κοτοπουλάκι μας, για να δούμε τι γίνεται εδώ. Λοιπόν, έχει πάρα πολύ κοτόπουλο και μύγες. Δείτε λίγο. Πολύ νόστιμο. Πόσο κοτόπουλο έχει μετά. Πάμε να δοκιμάσουμε και το άλλο. Αυτό φέρνει λίγο μπουγάτσα. Είναι σαν μπουγάτσα με κιμά και από πάνω γλυκό. Το συγκεκριμένο έχει αρκετό λαδάκι, είναι ίδια μπουγάτσα με κιμά η δικιά μας. Με κοτόπουλο μου είπαν ότι είναι, αλλά νιώθεις λες και έχει χοιρινό μέσα. Thank you so much, sir. Thank you so much. Λοιπόν, χτύπησα κι άλλα 3 νεράκια, άλλο ένα κρεπάκι και παραδοσιακό ψωμάκι. Γιατί μάγκες εδώ τώρα τόσες μέρες πραγματικά είμαι σε έλλειμμα. Θα γυρίσω και μείον κιλά, όχι απλά δεν θα πάρω λίπος. Και φυσικά 2 γενναιόδωρα σκουπάκια πρωτεΐνης Isolate σοκολάτα φουντούκι που έχω μαζί μου. Για ανέλης 5, κωδικός έκπτωσης από gymbeam.gr εννοείται. Για να συμπληρώσω και κάποια γραμμάρια πρωτεΐνης. Τουλάχιστον να χτυπήσουμε καλό πρωινό και να φύγουμε κατευθείαν στο κινηματογραφικό στούντιο. Θα γουστάρετε τη ζωή σας. How much? 73. It's okay. Thank you so much. Ο τελικός προορισμός και στόχος μου για σήμερα βρισκόταν 6 με 7 χιλιόμετρα έξω από την πόλη και δεν ήταν άλλος από τα Atlas Studios. Ένα από τα μεγαλύτερα κινηματογραφικά στούντιο στον κόσμο και πραγματικός πόλος έλξης για διεθνείς παραγωγές. Εδώ έχουν γυριστεί κορυφαίες ταινίες όπως η Μούμια, το Gladiator, το Game of Thrones, το Prince of Persia και πολλές ακόμη. Και ο λόγος, η περιοχή προσφέρει τα πάντα. Φυσική κάλυψη με ερημό, βουνά και απέραντους χωμάτινους κάμπους. Ήδη έτοιμα σκηνικά που μένουν στο χώρο, αλλά και άπλετο χώρο για να χτίσουν καινούρια. Τέλος, το κλίμα είναι ήπιο και σταθερό και σχεδόν ποτέ δεν χαλάει τα γυρίσματα. Και το καλύτερο απ' όλα, όταν δεν έχει παραγωγές, το στούντιο λειτουργεί ως μουσείο. Ανοιχτό για επίσκεψη. Τώρα είμαστε ακριβώς έξω από το στούντιο, πολύ ενθουσιασμένος. Έχω βρει έναν κύριο. Where are you from? Taiwan! Ο οποίος είναι φωτογράφος, του ζήτησα αν μπορεί να με βγάλει φωτογραφίες και να τον πληρώσω και μου είπε ότι έχει φωτογραφική μαζί του ότι θα με βγάλει δωρεάν. Πάμε να βγάλουμε λοιπόν φώτο. Όπα, χτύπησα. Στο στούντιο.
και να μπούμε γρήγορα μέσα να δούμε τι γίνεται. Η είσοδος του χώρου φιλοξενεί δύο τεράστιες αιγυπτιακές φιγούρες, σκηνικά από πραγματικές παραγωγές. Και μόλις περάσεις το κατόφλι, σε υποδέχεται ένα τεράστιο κάδρο με αφήσεις από τις ταινίες που έχουν γυριστεί εδώ, μαζί με φωτογραφίες από τα ίδια τα στούντιο και τα σκηνικά τους. Thank you so much. Thank you. Λίγο πιο κάτω αρχίζουν να εμφανίζονται σκηνικά από παλιές παραγωγές, όπως αυτό εδώ το κόκκινο αυτοκίνητο από το James Bond, αλλά και ένα στρατιωτικό όχημα καλυμμένο με τη σκόνη της ερήμου. Και ακριβώς πίσω μου βρίσκονται τα άρματα και κάποια αντικείμενα που έχουν χρησιμοποιηθεί στην ταινία Gladiator. Ακραίο! Δεν ξέρω αν γίνεται να τα κουμπίσεις, αλλά εγώ θα τα κουμπίσω. Απίστευτο. Κλουβί μεταφοράς κρατουμένου. Μπορεί να ήταν και του πρωταγωνιστή. Δεν το ζω αυτό, ρε Μάκης, δεν το ζω. Είμαι απλά ευγνώμων, ευχαριστώ για όλα. Φυλάκιο, θα μπω, ρε. Απαγορεύεται να ξέρετε. Και δίπλα η άμαξα και αυτό που τραβάει ένα άλογο, ας πούμε. Ενώ λίγο πιο δίπλα βρισκόταν το λεωφορείο από την τελευταία σεζόν του Prison Break, μαζί με καράβια από το Game of Thrones και στρατιωτικά οχήματα παρατεταγμένα στη σειρά. Τα σκηνικά από την ταινία της Μούμιας ήταν τα πιο συναρπαστικά μέχρι εκείνη τη στιγμή. Ήταν τόσο αληθινά με λαβυρίνθους και σαρκοφάγους που σε έβαζαν κατευθείαν μέσα στην ταινία. Τα sets που φιλοξενούνται στο χώρο είναι πάνω από 25, οπότε χρειάζεσαι σίγουρα αρκετή ώρα και ιδανικά έναν ξεναγό για να σου δείξει που και πώς γυρίστηκε η κάθε σκηνή και η κάθε ταινία. Εγώ που ήδη είχα μείνει συγκλονισμένος από το σκηνικό που εξελίσσονταν μπροστά μου και ως λάτρης της αιγυπτιακής ιστορίας, ακολούθησα έναν ξεναγό. Ο συγκεκριμένος στάθηκε αρκετή ώρα μπροστά στο σκηνικό της Κλεοπάτρας από το Asterix και Obelix, εξηγώντας λεπτομέρειες από τα γυρίσματα. Ενώ εγώ κρυφά άκουγα και... Λοιπόν, και τώρα στηνόμαστε εδώ πέρα για να περπατήσει η Κινέζα Κλεοπάτρα. Εδώ γυρίστηκε η Κλεοπάτρα και εκείνος είναι ο θρόνος της. Κρέο. Il est bizarre, ce sol. Il est pas palpable. C'est par où? Bonjour. Είμαι πραγματικά πάρα πολύ ενθουσιασμένος, παιδιά. Οπωσδήποτε πρέπει να το επισκεφτείτε αν μπορέσετε σε κάποια στιγμή της ζωής σας. Και συνεχίζουμε. Πού είμαστε όμως? Ένιωθες πραγματικά ότι μπαίνεις σε τάφο φαραώ. Τεράστιες πύλες με ιερογλυφικά, σαρκοφάγοι και διάδρομοι που έμοιαζαν αληθινοί. Μέχρι φυσικά να δεις τις καλοσιές από πίσω και να θυμηθείς ότι όλα αυτά είναι απλά σκηνικό. Και από εδώ τα κελιά των Gladiators. Και λογικά βγάζουν στην αρένα. Δεν ξέρω. Όπου και να βγάζουν είναι κινηματογραφικό και αξίζει φουλ. Ωραία φίλε. Μάλλον εδώ είναι που προπονούνταν. Τώρα, περπατώντας λίγο πιο έξω, είναι μια αληθινή έρημο Σαχάρα, η οποία εδώ λογικά γυρίστηκε η Κλεοπάτρα, έχει πυραμίδες, έχει τους καταπέλτες, έχει άλλα ξύλινα όπλα που χρησιμοποιούσαν, αυτά που τροχυλατούσαν τα άλογα. Πραγματικά είναι ένα αληθινό ανάκτερο πίσω μου. Ακραίο, έχει και φοίνικες, έχει και άμμο. Ακραίο. Εδώ έχουν γυριστεί όλες τις ταινίες που βλέπετε, Σαχάρες και ερήμους. Η ώρα είναι 10:30 και μόλις καταφέραμε να χτυπήσουμε το 24ωρο και να σας ταξιδέψω μαζί μου σε όλο αυτό το trip. Ελπίζω να μπόρεσα να κατάφερα να έκανα ό,τι καλύτερο μπορούσα για να σας έφερα εδώ μαζί μου. Και μην ξεχνάτε like, subscribe και να τσεκάρετε το επόμενο βίντεο που ξεκινάει τώρα. Και πάω στη Σαχάρα. 5,5 ώρες δρόμο έχω. Ευχαριστώ για όλα. Ποιος θα μου το έλεγε ότι στα 31 μου θα ήμουνα στο Μαρόκο, yes, και θα έψινα κιοφτέ. Κιοφτεδάκια, κιοφτεδάκια. Και λίγο νυχτώνει και βούλιαξα. You can help. Thank you so much. Ωραία φίλα, ακραίο. Oh my god!